Καθόλου. Άστε που το κάνουμε στην πλάκα και εντάξει όλα καλά, παίζει μουσική εκεί. Για 4 μήνες να μένεις ξύπνιος 40 ώρες, να κοιμάσαι 3, ξανά άλλες 40, να αποφεύγεις τουαλέτα, να τρως. Πόσα τραγούδια έπαιξες αυτές τις 116 ώρες? 1300 κάτι. Οι δυσκολίες που συνάντησε, λέει, με παράπονο πολλές. Βρήκε στην πατρίδα του πόρτες κλειστές και άκουσε κοροϊδίες. Ενώ αντίθετα βρήκε στήριξη από τους ξένους που του έστελναν καθημερινά μηνύματα και emails, δίνοντάς του κουράγιο να συνεχίσει. Απίστευτη στήριξη. Απίστευτη στήριξη, και αυτό είναι. Από ανθρώπους που δεν είναι Κύπροι. Αυτό είναι το ηρωνικό. Στο πλευρό του Γιώργου ήταν από την πρώτη στιγμή οι γονείς του υπερήφανοι και ικανοποιημένοι. Περήφανος. Μπράβο του. Το πιστεύατε ότι θα τα καταφέρει? Όχι. Μα είναι εύκολο πράγμα. Πιστεύω πάντα. Ξέρω ότι η Κάμπνη θέλει να είναι πάντα πρώτος. Από μικρός έτσι. Η προσπάθεια του νεαρού DJ να καταρρύψει το προηγούμενο ρεκόρ ήταν υπό την αιγίδα του Δήμου Λευκωσίας. Μπράβο του. Ειλικρινά είναι απίστευτο. Είμαι σίγουρη θα μπορούσε να κάνει κι άλλες ώρες, Γιώργο. Καλό είναι για να άλλη την πρώτη προσπάθεια του Γιώργου να στηρίζουμε όλοι τέτοιες προσπάθειες. Τα έσοδα της εκδήλωσης θα δοθούν στους πληγέντες των περσινών καταστροφικών πυρκαγιών στην Πελοπόννησο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Γιώργο, να τον συγχαρώ και ακόμα μια φορά για την μεγάλη του δύναμη. Αυτό που έκανε θεωρώ ότι ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Ο G. Papa υποσχέθηκε δημόσια ότι του χρόνου θα επιχειρήσει να καταρρύψει και πάλι το ρεκόρ, παίζοντας 126 ώρες μουσική.